Είσαι κύριος στα ραντεβού μας. Χαίρομαι όταν έχω να κάνω με συνεπείς ανθρώπους. Άσε το παιδί. Εμένα θες. Σε είχα προειδοποιήσει να μην μπλεχτείς στις δουλειές μου. Σου πρότεινα πολλά περισσότερα από άλλους συναδέλφους σου. Άκου μπάτσε. Μπορώ να έχω όποιον θέλω όποτε θέλω. Μπορώ να σκοτώσω όποιον θέλω όποτε θέλω. Φτάνει να το θέλω. Είχες την ευκαιρία σου. Το σύστημα υπάρχει γιατί εγώ το ταΐζω. Είναι αχόρταγο, αλλά έχω πολύ κρέας στα ψυγεία μου. Σε 24 ώρες θα είμαι στο γραφείο μου. Και εσύ δολοφόνος και αυτόχειρας. Όλοι θα αναρωτιούνται γιατί να το κάνει αυτό στο ίδιο του το αίμα. Κρεατέμπορα, άσε το παιδί να φύγει. Ονομάζομαι Τιμόθεος Καραβάτσης. Είμαι ιδιωτικός detective. Η μέρα φαίνεται πως άρχισε όσο χειρότερα γινόταν. Ο Λευτέρης, φίλος και συνεργάτης μου, είναι νεκρός. Έπεσε από το 10ο όροφο σε πολυκατοικία στην Καρδίτσα. Ατύχημα, είπαν. Βρισκόταν για λογαριασμό ασφαλιστικής να ερευνήσει τα αίτια πυρκαγιάς ενός διαμερίσματος. Πώς γίνεται να παραπατήσει και να βρεθεί στο κενό ένας άντρας που αν έμπαινε σε πλοίο με γυάλα και ένα χρυσόψαρο, θα φορούσε σωσίδι στο χρυσόψαρο. Δεν μπορώ να καταλάβω. Λίγο νωρίς δεν είναι? Δουλειά σου. Δύο ποτήρια ουίσκι έφυγαν σε δευτερόλεπτα, κάνοντας το σηκώτη μου να παραπονεθεί. Αλλά ποιος του δίνει σημασία? Δίπλα στην καινούργια πληγή, μια παλιά άρχισε να στάζει. Το μεγαλύτερο κάθαρμα της πόλης χρήζεται άντρας της χρονιάς από τους πολίτες, στραγγίζοντας όλο το λίγο οξυγόνο που διέθεταν οι πνευμονές μου. Μέσα στη θαλπορή που μου έδινε ο ναός της αλκοόλης, εμφανίστηκαν δύο φάτσες αρκετά εκνευριστικές. Ικανές να απογειώσουν τη σκατομέρα μου σε μέρα χαβούζας. Ήταν ο Μικέ και ο Τεό. Καλώς τον Πόλε και τον Λόλεκ. Σε βαριέμαι. Κι εγώ. Αλλά δεν το κάνω θέμα. Και ποιος καλός άνεμος σας φέρνει εδώ? 50.000. Λόγια να με αγαπάς. Μικρέ, Γιο σου. σπάς το ένα δάχτυλο. Γιατί? Γιατί? Κοιμάσαι μαζί τους? Να δούμε στα πόσα δάχτυλα θα κόψεις τα χωρατά. Λοιπόν, πού είναι τα 50.000? Δεν τα έχω. Μικρέ, τον αντίχειρα. Ορίστε 20.000. Τα υπόλοιπα μόλις τελειώσει με τον πελάτη. Ποια είσαι εσύ? Σημασία δεν έχει ποια είμαι, αλλά τι σου δίνω. Πάρτα και φύγε. Ορίστε. Άκουσες την κυρία Μικέ? Δίνε του. Την επόμενη φορά. Μικρέ.
χρόνος πρέπει να σταμάτησε και να πήγε για κατούριμα. Τα πάντα κινητοποιήθηκαν. Τα πάντα πάγωσαν. Στο τέρμα του δωματίου υπήρχε ένας άγγελος που είχε σώσει τον αντίχειρά μου. Τώρα θα μπορούσα να την ξεντήσω, αφού πρώτα τη ρωτούσα τι μαρκά αρωματικά τσιγάρα καπνίζει. Πονάς? Αρκετά. Και τι θα κάνεις με αυτό? Θα προσπαθήσω να μάθω περισσότερα για σένα. Δεν είμαι για τα δόντια σου, κύριε Καραβάτσι. Ποτό? Ποτέ. Αν όχι ποτό, τι ζητάς εδώ? Έμαθα σκοτώθηκε ο συνεργάτης σου. Ατύχημα? Έτσι λένε. Εσύ τι πιστεύεις? Προς το παρόν ό,τι λένε. Σίγουρα όμως δεν πλήρωσες 20.000 για να μάθεις τι πιστεύω. Όχι. Λοιπόν, Θέλω να μου βρεις αυτόν τον κύριο. Ονομάζεται Μπαρτ Έντουαρτ, βιολόγος. Πρέπει να βρίσκεται στη χώρα μας αυτόν τον καιρό για κάποιες συναντήσεις με την Ultra Ecology. Ανέβηκε στο αεροπλάνο από Νέα Υόρκη Αθήνα, αλλά δεν κατέβηκε ποτέ. Όμως είμαι σίγουρη πως βρίσκεται εδώ. και είναι τόσο σημαντικός ώστε να κοστολογείται 50.000. Ναι. Και γιατί εμένα? Τυχαία. Άνοιξα το χρυσό οδηγό. Και πώς με βρήκες εδώ και όχι στο γραφείο μου? Υπέθεσα, αφού δεν ήσουν εκεί. Και είσαι σίγουρη γι' αυτό? Τι? Ότι έτσι τυχαία και υποθετικά μπορώ να τα καταφέρω? Αν θες να ζήσεις. Πώς ξέρεις ότι κινδυνεύω? Καλύτερα τις ερωτήσεις να τις κάνεις για να βρεις αυτόν τον άντρα, κύριε Καραβάτσι. Θα τα πούμε σε 2 μέρες. Δεν γίνεται νωρίτερα? Το όνομά σου? Σαμπρίνα. Σκέτο. Σκέτο. Όπως το ουίσκι σου. Έφυγε. Το άρωμά της όμως είχε εγκατασταθεί για τα καλά στο βρώμικο συνοικιακό μπαρ. Είχα περάσει στη λύθη. Ξέχασα και τον αδικοχαμένο συνάδελφό μου και τα υπόλοιπα προβλήματα που με κατέτρεχαν. Ακόμα και το σπασμένο μικρό μου δάχτυλο μου έκανε τη χάρη να με αφήσει για λίγο μόνο με την ανάμνηση αυτής της γυναίκας. Και πες του Θεοδάματα πως αν κλείσει το σφαγείο και μείνουν όλες αυτές οι οικογένειες στον δρόμο, την επόμενη φορά δεν θα του κλέψω μόνο τα διαμάντια του. Δεν βρίσκεις λίγο φορτωμένο το κουστούμι σου, κύριε Γουέιν? Είσαι τυχερός που δεν σου έσπασα τα χέρια για να μπορείς να ξεφυλίζεις τα κόμικ σου. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Ο Ρομπέ των δάσων? Των δασών είναι εννοείται. Των δασών. Μου είναι δύσκολο να σε αντικρίσω στα μάτια, γι' αυτό σου αφήνω μήνυμα στον άθλιο τηλεφωνητή. Χρεοκόπησα. Τα έχασα όλα. Ακόμα και αυτό το άθλιο κινητό που σου μιλάω δεν μου ανήκει. Δεν μπορώ να ζήσω άλλο. Συγχώρεσαι με. Θα σε αγαπώ και θα σε περιμένω απέναντι. Θα επισκέπτεσαι που και που την κακομοίρα τη μάνα μου. Σ' αγαπώ.
Σε λίγες ώρες θα κοίτευα το συνεργάτη μου. Ο θησαυρός της μνήμης που κουβαλούσα συνέχιζε να λάμπει. Οι θησαυροκυνηγοί έφεραν στην επιφάνεια λάφυρα γεμάτα πρόσωπα. Ο Θειοδάμαντας, αυτό το σκουλίκι να κρατά την πόλη στις παλάμες του. Ο φίλος και συνάδελφος που το ατύχημά του μυρίζει σαν ψοφίμι στη μέση της ασφάλτου μεσημέρι 15 Αύγουστου. Και η γυναίκα αυτή που τόσο θέλησε να με σώσει από τα νύχια των αρπακτικών, με αντάλλαγμα έναν εξαφανισμένο βιολόγο. Όλα αυτά κρατούσαν το κουφάρι μου παγιδευμένο στο βυθό. Φωλιά για τις Μέρνες.